Ελληνικό Community 2016. Αυτό θα είναι το κύριο θέμα μας στο σημερινό βίντεο. Τι κι αν η ελληνική κοινότητα μεγαλώνει όλο ένα και περισσότερο με το πέρασμα του καιρού, τι κι αν σχεδόν κάθε εβδομάδα κάνουν την εμφάνισή τους νέοι YouTubers. Η ωριμότητά του παραμένει στάσιμη. Αρκετό καιρό έχει ξεκινήσει μια νέα μόδα στο ελληνικό YouTube που οι περισσότεροι θα έχετε παρατηρήσει. Για ποια μόδα μιλάω? Για τον drama φυσικά. Πλέον βγαίνει ο κάθε χολωμένος και κάνει expose κάποιον άλλον YouTuber, όμοιο ή και μεγαλύτερό του σε ηλικία, προβολές και subs, έτσι επειδή του ήρθε. Το πιο πρόσφατο drama δημιουργήθηκε ανάμεσα στον Bill Giolo και τον Hypixels, γνωστοί από το gaming community και συγκεκριμένα είναι κανάλια βασισμένα στο Minecraft. Πάμε λοιπόν να δούμε μερικά αποσπάσματα από το βίντεο του Hypixels και του Bill Giolo. Λοιπόν, δεν ήθελα να κάνω αυτό το βίντεο, αλλά πραγματικά, ρε φίλε, δεν αντέχω άλλο. Είναι πολύ σπαστικό αυτό που γίνεται και δεν γίνεται, ρε φίλε. Δεν μπορώ. Θέλω η ψυχούλα μου να ηρεμήσει, ρε φίλε. Να τα βγάλω όλα, να ξεράσω ό,τι θέλω να πω για να ηρεμήσω, να κοιμάμαι ήσυχα τα βράδια. Ωραία. Θα σας πω και εγώ για τι πράγμα μιλάω. Μιλάω για το links και για όλο αυτό το δράμα που γίνεται τόσο καιρό. Και ποια είναι. Τι κάνουν οι YouTubers. Τι κάνουν οι YouTubers τώρα πια για να πάρουν πολύ εύκολα subscribers και views. Και να είναι related, να μην μείνουν πίσω στα trends. Εννοείται. Αυτό που με έκανε τέρμα triggered και ήμουν σε φάση μαλάκα μου, θα απαντήσω, θα κάνω βίντεο στα αρχίδια μου. Δεν πρόκειται άλλο να κάθομαι να βλέπω όλες τις μαλακίες που γίνονται. Και έχει να κάνει με τον links, που αυτό με το hacker τέλος πάντων, που ανέβασε ένα βίντεο τώρα και λέει συγγνώμη και απαντάει για τον Λινάρα που έκανε ένα βίντεο με τον Bill Giolo και τον Καρπούζη. Ωραία. Λοιπόν, να ξεκαθαρίσουμε κάποια πράγματα. Οι YouTubers είναι YouTubers. Απλά ανεβάζουν κάποια βίντεο στο YouTuber, φίλε. Κάνουν τη φάση τους. Αλλά μέχρι εκεί. Τώρα το να κάθεσαι να νομίζεις ότι είσαι κάποιος και να νομίζεις ότι είσαι κάποιος rockstar ή δεν ξέρω κι εγώ τι νομίζεις ότι είσαι. Να λες τη γνώμη σου για τα πάντα. Να λες τη γνώμη σου τι δεν κάνει καλά ένας όλος YouTuber. Απλά επειδή ρε φίλε έτσι θέλει να χτυπήσεις, να πάρεις πολλά views. Να κράξεις, ξέρω εγώ, τον 2J. Να κράξεις τον links. Έτσι ώστε να πάρει εσύ προβολές και views. Και αυτό φαίνεται με τον τρόπο που το οποίο το κάνουν. Τώρα μπορεί να πει ο άλλος, όχι ρε φίλε, δεν το κάνω και τα views και τις προβολές. Απλά ρε φίλε δεν μου αρέσει αυτό που κάνουν. Ναι, οκ, αλλά ρε φίλε, όταν γίνεται κάτι τέτοιο, δεν κάθεσαι ούτε να κάνεις post 1, 2, 3, 4, 5 μέρες πριν. Να κάθεσαι να λες για αυτό το άτομο. Να κάθεσαι να πεις, ξέρω εγώ, μάγκες μου, αύριο Skype βίντεο απάντηση για το links. Ή και εγώ δεν ξέρω κι εγώ τι. Απλά γιατί αυτό κάνεις. Χαϊπάρεις τον κόσμο για να πάρεις προβολές. Για να πάρεις τις προβολές επειδή θα κράξεις κάποιον άλλο YouTuber. Διάσημο, πολύ διάσημο. Οπότε. Αυτός έχει περισσότερο subscribe. Αυτό το βίντεο δεν το κάνεις για να καθαρίσει η ψυχούλα σου και όλα αυτά. Το κάνεις το βίντεο γιατί θες να πεις την άποψή σου, τη γνώμη σου και εννοείται να πάρεις νούμερα. Δεν χρειάζεται να το συζητήσουμε αυτό. Θα το δείξω σε λίγο και θα το πω. Δεν είναι κακό. Θες να πεις τη γνώμη σου, κανάλι σου είναι μαγιά σου και χαρά σου. Δεν θα σου πει κανένας τι θα κάνει. Αλλά δεν μπορείς να λες ότι θες να καθαρίσει η ψυχούλα σου για αυτό το πράγμα. Γιατί εμείς δεν έχουμε ψυχή. Έχουμε βγει από το χώμα. Μάνα μας έχει γεννήσει και εμάς, ρε χάκι. Μην αγχώνεσαι. Όλοι έχουμε ψυχούλα. Όλοι για αυτό το λόγο μιλάμε στο βίντεο για να εξηγήσουμε τι παίζει, τι γίνεται. Το YouTube για αυτό το λόγο είναι. Δεν είναι μόνο για να παίζουμε. Και έχω Minecraft βίντεο και gambling βίντεο έχω και gaming βίντεο και vlog κάνω και Q&A. Βγάζω και βίντεο, μιλάω και για τη γνώμη μου για όλα αυτά. Γι' αυτό είναι το YouTube. Όχι για να παίζουμε μόνο, για να λέμε και τη γνώμη μας. Οι subscribers που κάνουν sub το κανάλι δεν είναι μόνο επειδή του αρέσει το υλικό. Γουστάρουν να ακούσουν και τη γνώμη σου, ρε φίλε. Να δούνε τι λέει αυτό. Συμφωνώ με αυτό. Δεν συμφωνώ με αυτό. Διαφωνώ με αυτό. Συμφωνώ. Γι' αυτό το λόγο κάνουν περισσότερο. Αλλά δεν μπορεί να βγαίνει να λες ότι βγαίνω να πω για να καθαρίσει η ψυχούλα μου για κοιμάμαι ήσυχα τα βράδια. Όπως το είδατε κι εσείς, η κόντρα έχει ανάψει για τα καλά. Και όλα αυτά συμβαίνουν για τα νούμερα. Δεν θα κράξω κανέναν, ούτε θα πάρω το μέρος κανενός. Εγώ είμαι εδώ απλά για να πω τη γνώμη μου. Απλά θεωρώ ότι οι πέτοι για την ποιότητα της ελληνικής κοινότητας είναι καθαρά YouTubers. Βασικά, όχι μόνο YouTubers, αλλά και τα 10χρονα και 15χρονα που φανατίζονται και δημιουργούν τα γνωστά armies, παραδείγματος χάρη Hypixels Army, Bill Giolo Army. Γι' αυτό σταματήστε να θεωρείτε ότι το drama έρχεται μόνο από τους YouTubers. Και οι viewers δεν είναι ότι καλύτερο, ιδιαίτερα αν βρίζουν και δίνουν κάτι ευχές όπως να πεθάνει η μάνα σου, καρκίνο στην οικογένειά σου και αυτά τα γνωστά πράγματα. Πρέπει ο καθένας να καταλάβει πως αν δεν υπάρχει υγεία στα ελληνικά κανάλια, δεν πρόκειται να υπάρχει υγεία και ανάμεσα στους YouTubers. Και όταν εννοώ υγεία, εννοώ αλληλοσεβασμός ανάμεσά τους. Μπορεί να με έχετε συνηθίσει να κράζω σε όλα τα βίντεο μου, αλλά σήμερα ήταν αναγκαίο να μην κάνω κάτι τέτοιο. Γιατί δεν θέλω να γίνω αυτά που κοροϊδεύω. Θέλω ως Έλληνας YouTuber να υπάρχει υγεία στην ελληνική κοινότητα. Αυτό ήθελα να πω στο σημερινό βίντεο. Ελπίζω μερικοί να λάβατε το μήνυμα που προσπάθησα να περάσω. Τα λέμε σύντομα.